Γεια παιδιά, στο γραφίτι εδώ και πάω για tags και για graffiti. Λοιπόν, έχει γίνει μια βλακία εδώ με το marker, άνοιξε μέσα στην τσέπη μου. Φυσικά δεν άνοιξε, απλά εντάξει, κάτι έπαθε εδώ βέβαια. Τώρα δεν ξέρω τι θα τον κάνω αυτό, ναι. Για μισό λεπτό. Ωραία, όλα ok, τον έκλεισα. Εδώ πέρα είναι εκκλησία, αλλά εδώ πέρα είναι ένα παλιό σχολείο. Sorry, δεν ακούγατε. Εδώ είναι ένα παλιό σχολείο. Εδώ είναι ένα γραφτί μου. Δεν φαίνεται καλά. Και δεν σας είπα, πάω για γκράφιτι. Έχω πάρει και κάποια κάψη και σπρέι και αυτά. Ωραία. Για πάμε. Πάω αυτόν εδώ τώρα λίγο. Δεν μπορώ να τα κάνω. Δεύτερο μπορεί να μην ακούγεται καλά. Έχει αέρα. Έχει ψυχαλίσει. Ωραία γκράφιτι. Οκ. Με βρέξει μόνο. Μισό εδώ. Πηγαίνουμε. Όσο πηγαίνω, να σας δείξω και τους markers. Θα τους βαθμολογήσω κιόλας. Λοιπόν, αυτός εδώ έχω να πω ότι είναι υπερβολικά πολύ ωραίος, αλλά όταν το πατάς, ας πούμε έτσι, στάζει μεγάλη κάτω, γι' αυτό πρέπει να τον έχετε λίγο όρθιο, αλλά ναι, δεν πειράζει. Μισό να τον βγάλω. Κάνω και ένα tag. Είναι ωραίος μάρκερ. Δεν το περίμενα. Πάμε. Εδώ κάτω είναι το μέρος που θα κάνω graffiti τώρα. Ξεκινάμε μετά αυτόν εδώ. Δεν θα το πω πως λέγεται, γιατί θα το πω λάθος, το ξέρω. Κρατάω το μικρόφωνο τόσο ώρα νομίζω, τώρα στο τέσπα. Αν δεν ακούγατε τον άλλο, το μαρκαδόρο είναι καλός, απλά στάει. Λοιπόν, αυτός το ίδιο, στάει. Είναι πολύ καλός όμως. Γράφει πολύ καλά, δεν το περίμενα. Και γενικά είναι καλός. Θα τον πάρετε. Τώρα παράγγειλα κι άλλον έναν, on the run. Όχι, δεν λέγεται έτσι, δεν θυμάμαι. Αυτός εδώ είναι τέλειος. Μισό λεπτό. Τώρα ανοίξω να κάνω και ένα tag. Ναι. Δείτε τι ωραίος που είναι. Το μέρος που θα κάνω graffiti είναι αυτό. Εδώ είναι η γέφυρα. Ήθελα καιρό, απλά το είχα ξεχάσει να κάνω και αποφάσισα να σας πάρω μαζί μου. Συνεχίζουμε μετά με έναν άλλο μάρκερ. Δεν θυμάμαι που είναι. Μισό. Τώρα περνάω και αμάξια. Νάτος. Λοιπόν, είναι απλά από τους αγαπημένους μου. Μετά τον άλλο, τον μικρό, τον 10ml, τον 6mm. Αυτός εδώ είναι. Τελείως. Να το μέρος. Ήρθαμε. Τώρα λέω να σας στερεώσω την κάμερα, αλλά ναι, δεν είμαι ακόμα σίγουρος. Φοβάμαι είναι έτσι κανένα αμάξι τώρα. Δεν θέλω να με δούνε. Πάμε.
έρχεται αμάξι. Τι αυτή είναι η κολοφαρδία μου. Έλα ρε μάλλον. Δεν γουστάρω να με βλέπουνε. Ναι. Έφυγε. Δεν νομίζω να τελειώσω. Μην ρωτάτε γιατί ήρθα τέτοια ώρα. Τώρα μπορούσα. Καλά και το βράδυ δεν μπορούσα, αλλά βαριόμουν. Έτσι είναι τώρα, δεν το έχω βάψει καλά μισό. Έτσι είναι τώρα. Λοιπόν, το κλείνω. Το βίντεο έκλεισε. Λοιπόν, ένα βίντεο έκλεισε. Αυτό εδώ είναι το γκράφιτι που έκανα. Τώρα θα βάλω και μαύρο. Αυτή δεν το μπορώ αυτό το πράγμα. Δεν χωράνε τα σπρέιτ για κάποιον λόγο. Έχω φτιαχωθεί τώρα λίγο. Αλλά τέλος πάντων. Πάμε. Πάλι αμάξι. Λοιπόν, δεν έρχεται αμάξι. Οκ, καλό αυτό. Ωραίο. Τι έχω σκεφτεί τώρα. Λοιπόν, βγάζω αυτό το καπ και βάζω άλλο. Μισό λεπτό. Πού είναι τα καπς? Να τα. Να το. Δεν δουλεύει το κάπε. Δεν το πιστεύω τώρα. Sorry μάγκες, σας κρατάω.